Αδιάφορο γιατί δεν είναι αυτός που υποστηρίξει το υποψήφιο, επομένως σας κάνει ο καθένας ό,τι θέλει. Ή είστε στην από την παλιά αντίληψη αριστεράς, δημοκρατικό μέτωπο για να μην περάσει η ακροδεξιά, άρα υπερψήφιση Μακρόν. Κύριε Λιτζή, εμείς στηρίξαμε την απόφαση του Γαλλικού Κομμουνιστικού Κόμματος, δεν είναι θέμα προσώπου. Ναι. Η στάση που κράτησε το Γαλλικό Κομμουνιστικό Κόμμα, που είναι μέλος του κόμματος Ευρωπαϊκής Αριστεράς, για τη μάχη την οποία έδινε στις εκλογές τις οποίες έγινε. Από εκεί και πέρα, είναι σαφές το μήνυμα και νομίζω ότι πρέπει να είναι και από το γαλλικό λαό. Πρέπει να υπάρξει μέτωπο απέναντι στην όποια ακροδεξιά αντίληψη και ρητορία αυτή τη στιγμή και τον κίνδυνο της Μαρί Λεπέν. Αυτό είναι σαφές. Και το μέτωπο έχει να κάνει γιατί η Ευρώπη έχει υποφέρει όλη αυτή την περίοδο πάρα πολύ από αυτή την προσπάθεια η οποία γινόταν και με το θέματα του προσφυγικού και με τα ζητήματα ασφάλειας και βρήκε ευήκο άουτα αυτές οι πολιτικές. Και εκεί έχουν ευθύνη, είχε και είχαν ευθύνη όλες οι κυβερνήσεις οι οποίες ήταν στην Ευρώπη και ως θεσμός η Ευρώπη, στην ηγεσία στην Ευρώπη, όπου επέτρεψαν να υπάρχει ή συντήρησαν μια τέτοια ρητορία. Εν αντιθέσει με τη χώρα μας, η οποία έκανε ό,τι είναι δυνατόν και νομίζω να γνωρίσει. Μακρόν στηρίζει ο ΣΥΡΙΖΑ. Βεβαίως και δεν είναι θέμα στηρίζει Μακρόν, θα στηριχθεί. Όχι, όλοι να μας το πείτε αυτό. Ναι, αυτό, αυτό λέω, το πρόσωπο δεν είναι το πρόσωπο. Να μην είσαστε εκκρεμές. Κύριε είμαι σαφής, ναι, μην κάνε. Λέω, δεν είναι το πρόσωπο. Εγώ μιλάω πάντα με πολιτικές. Αυτή τη στιγμή η πολιτική η οποία πρέπει να υπάρξει στη Γαλλία είναι η πολιτική στήριξη των δημοκρατικών δυνάμεων όλων απέναντι στην υποσχέτα που είναι απέναντι στη Λεπέν. Σαφές αυτό.